κύριοι δήμαρχοι Ιγουμενίτσης και Πάργας, αγαπητοί συνάδελφοι, δημοτικοί, περιφερειακοί, σύμβουλοι, κύριε διοικητά του νοσοκομείου, αγαπημένοι μας συμπολίτες. Δεν ξέρω πραγματικά πόσο χαρούμενη είναι η σημερινή μέρα για μας, γιατί από τη μια τη μεριά έχουμε μεγάλες ομάδες, ευπαθείς ομάδες του πληθυσμού μας, οικονομικά αδύνατους, εξαιτίας της παρατεταμένης κρίσης που περνάει η πατρίδα μας, και από την άλλη τη μεριά έχουμε τις κοινωνικές δομές του Δήμου Φιλιατών που σήμερα εγκαινιάζομαι με σκοπό να βοηθήσουμε αυτούς τους συμπολίτες μας που πραγματικά έχουν ανάγκη. Σήμερα εγκαινιάζουμε το κοινωνικό φαρμακείο του Δήμου Φιλιατών, μια δομή που δημιουργήθηκε την προηγούμενη δημοτική περίοδο με τη φροντίδα του Υφυπουργού Εργασίας και Βουλευτή Θεσπρωτείας και του Προέδρου του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών, κ. Γιώργου Πατούλη. Και από την άλλη μεριά έχουμε το κοινωνικό παντοπολείο, το οποίο δημιουργήσαμε πρόσφατα μόνον από συνδρομές και φροντίδα φίλων και συμπολιτών μας.